Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα φοβερό θαύμα από το ταξιάρχη Μανταμάδου που έσωσε ένα αεροπλάνο γεμάτο μαθητές από βέβαιο θάνατο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Ήταν ένα νηξιάτικο πρωινό στη μακρινή χώρα κάτω στο Σουδάν. Στο αεροδρόμιο της πρωτεύουσας παρατηρείται μια συνήθιστη κίνηση. Εκτός των κανονικών δρομολογίων, ανέμελα νιάτα μαθητές με τους εκδρομικούς σάκους τους είχαν γεμίσει τις αίθουσες του αερολιμένα. Μια σχολική εκπαιδευτική αεροπορική εκδρομή είχε προγραμματιστεί για την ημέρα αυτή. Σχολικά τραγούδια και χαρούμενες φωνές έσπαγαν το μονότονο βουητό των αεροπλάνων που απογειωνόνταν και προσγειωνόνταν στο αερολιμένα και εξάφνου τα μικρόφωνα ανήγγυλαν. Οι εκδρομείς και οι κύριοι συνοδοί αυτό να επιβιβαστούν στο σκάφος. Το σκάφος σε 5 λεπτά απογειώνεται. Ο κυβερνήτης, ένας αθλητικός νέος που δεν απήχε πολύ στην ηλικία από τους νέους επιβάτες του, αλλά αριστούχος και ίσως ο καλύτερος και πλέον δοκιμασμένος της εταιρείας, τους καλωσόρισε στο σκάφος και τους υποσχέθηκε ένα ωραίο ταξίδι. Όλα ήταν έτοιμα. Ο κυβερνήτης έριξε μια τυπική τελευταία ματιά στα όργανα του σκάφους, δια του ασυρμάτου είπε στο κέντρο το OK και έβαλε σε κίνηση τους κινητήρες. Το κέντρο του είπε τις τελευταίες πληροφορίες της μετεωρολογικής υπηρεσίας που ήταν πάρα πολύ καλές και του ευχήθηκε καλό ταξίδι. Σε 2 λεπτά το αεροπλάνο απογειώθηκε. Το αεροσκάφος είχε διανύσει περίπου 100 μίλια και όλα έδειχναν ότι συμβάλλουν σε ένα ωραίο αεροπορικό ταξίδι μέσα σε ένα καταγάλανο ουρανό. Οι επιβάτες δεν χόρταναν να απολαμβάνουν το ωραίο θέαμα που τους πρόσφερε το μεγάλο ύψος. Κάτω από τα πόδια τους ένας πελώριος ανάγλυφος χάρτης ζωντανός με χωριά, βουνά, ποταμούς και πεδιάδες απλωνόταν. Η αεροσυνοδός δεν έπαβε να τους ξεναγεί και να τους ενημερώνει συνεχώς. Ο κυβερνήτης έπαιρνε σειρά στο δικό του μικρόφωνο για να πιάσει συζήτηση με τους επιβάτες και να τους λέει τα μυστικά του αεροπλάνου και της τεχνικής του. Ο κυβερνήτης άνοιξε τον ασύρματο και ζήτησε από το κέντρο το στίγμα και τον καιρό. Αυτό με τη σειρά του απάντησε και τον πληροφόρησε ότι μέχρι τέλος του ταξιδιού του δεν προέβλεπε καμία αλλαγή του καιρού. Έκλεισε τον ασύρματο και ζήτησε με το μικρόφωνο να μιλήσει με τους επιβάτες όταν εμπρός του διέκρινε ένα κατάμαυρο σύννεφο. Έκλεισε το μικρόφωνο και έσφιξε το πηδάλιο να οδηγήσει το σκάφος κάτω από το σύννεφο για να μην χάσουν οι επιβάτες την οπτική επαφή τους με τη γη. Ήταν κάτω από το σύννεφο όταν εμπρός του εμφανίστηκε δεύτερο πλέον κατάμαυρο με βροντές και αστραπές. Έδωσε ύψος στο σκάφος για να ξεφύγει. Το ρολό έδειχνε 8.000 πόδια. Καταιγίδα όμως δεν σταματούσε. Έδωσε κι άλλο ύψος. Το ρολόι έδειχνε 10.000 πόδια. Το μάξιμο της αντυχής στο αεροπλάνο του. Οι επιβάτες άρχισαν να θορυβούνται. Η ορατότητα ήταν 0. Το χαλάζι χτυπούσε σαν σφαίρες στα παράθυρα του σκάφους. Οι κεραυνοί και οι αστραπές φώτιζαν μόνο τον ουρανό σαν εχθρικό πυροβολικό που προσπαθούσε να τους καταρρίψει. Η αεροσυνοδός προσπαθούσε με ψυχραιμία να τους καθησυχάσει. Το σκάφος, σαν παιχνιδάκι μέσα στη φοβερή αγκαλιά της καταιγίδας, άρχισε να τρίζει και το ρολό έδειχνε 12.000 πόδια. Ο κυβερνήτης ψύχρεμος άρχισε να κατεβάζει το σκάφος χαμηλά. 8.000 πόδια, 6.000, 5.000... 4.000, 3.000, 2.000 πόδια, η ίδια κατάσταση. Στο φόβο μήπως προσκρούσει με κάποια κορυφή βουνού, άρχισε πάλι να ανεβαίνει. Φτάνει στα 8.000 πόδια και ανοίγει τον ασύρματο να μάθει από τον πύργο ελέγχου το στίγμα του, που βρίσκεται και να τους πληροφορήσει ότι έχει πέσει σε καταιγίδα παρά τις καλές μετεωρολογικές ειδήσεις, αλλά διαπίστωσε ότι δεν λειτουργεί. Άνοιξε αμέσως το ραδιόφωνο, η ίδια σιγή. Ένα κρύο χέρι έσφιξε την καρδιά του, άνοιξε το χάρτη και προσπάθησε μόνος του να προσδιορίσει τη θέση του. Μάταιος κόπος. Με την προσπάθεια να ξεφύγει από την καταιγίδα είχε χάσει το προσανατολισμό του. Στα μάτια του συγκυβερνήτου του άρχισαν να εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια του πανικού. Ο κυβερνήτης διάβασε μέσα στα μάτια του βοηθού του την αγωνία και πριν του μιλήσει έκαμε ακόμη μια προσπάθεια με τον ασύρματο και το ραδιόφωνο. Μάταιος κόπος, η μεγάλη καταιγίδα παραδόξως τα είχε καταστρέψει. Προσπάθησε πάλι με το χάρτη το ίδιο αποτέλεσμα. Σε παρόμοιες καταστάσεις το θάρρος και η ψυχραιμία του κυβερνήτη φέρουν καλά αποτελέσματα. Γύρισε στο συγκυβερνήτη του που τον κοίταζε ακίνητος, μαρμαρωμένος και του ζήτησε ψυχραιμία.
διότι η κατάστασή τους είναι πολύ κρίσιμη και πρέπει να αποφευχθεί ο πανικός των επιβατών. Ο πανικός όμως δεν απήχε πολύ από τους επιβάτες. Η αεροσυνοδός, μη ξέροντας απολύτως την κρισιμότητα της κατάστασης, κατέβαλε κάθε αφιλότιμη προσπάθεια να τους καθησυχάσει. Ο κυβερνήτης, χωρίς προσανατολισμό, ασύρματο, ραδιόφωνο και στίγμα, μέσα στη φοβερή θύελλα που δεν είχε τέλος, δεν μπορούσε να πιλοτάρει το σκάφος με σιγουριά. Άρχισε να κάνει κύκλους και να ανεβοκατεβαίνει, προσπαθώντας να βγει μέσα από τη θύελλα. Το σκάφος τυφλά οδηγείται από τον ψύχρεμο μέχρι στιγμής κυβερνήτη. Όμως οι ώρες περνούσαν, θα έπρεπε να είχαν προσγειωθεί πριν 2,5 ώρες περίπου και ακόμη βρίσκονταν στα ύψη. Τα καύσιμα άρχισαν να λιγοστεύουν επικίνδυνα. Καμιά βοήθεια, κανένα φωτεινό σημείο. Οι επιβάτες, γνωρίζοντας εκ των προτέρων το χρόνο που χρειάζεται το ταξίδι τους και βλέποντας ότι έχουν καθυστερήσει πάρα πολύ, ξέσπασαν σε κλάματα και ιστερισμούς. Ακόμη και η αεροσυνοδός έχασε τον έλεγχό της και δεν μπορούσε να προσφέρει καμία βοήθεια στους επιβάτες. Μάταιο ο κυβερνήτης προσπαθούσε με το μικρόφωνο να τονώσει το ηθικό τους. Ο συγκυβερνήτης, ένας ράκος, ανίκανος να προσφέρει την παραμικρή βοήθεια. Μέσα στην αγωνία του ο κυβερνήτης ρίχνει μια ματιά στο πίνακα των καυσίμων. Κρύος υδρότας τον περιέλουσε. Δεν είχανε ακόμη 20 λεπτά καύσιμα. Από τη στιγμή αυτή άρχισε να κάμπτεται κι αυτός, του ήρθε να κλάψει, κρατήθηκε. Σχεδόν ήταν βέβαιος για την καταστροφή. Έβαλε τον αυτόματο πιλότο, έσκυψε πάνω στο πηδάλιο και αφέθηκε στο μοιραίο. Σαν κινηματογραφική ταινία τις τελευταίες αυτές στιγμές περνούσαν από το μυαλό του όλα τα γεγονότα της ζωής του από τα παιδικά του χρόνια. Σε μια στιγμή ταράχτηκε, στην οθόνη των σκέψεών του παρουσιάστηκε η Ελλάδα, η Μυτιλήνη, η Σικαμιά. Ήταν Έλληνας και η μητέρα του κατάγεται από τη Σικαμιά της Μυτιλήνης. Θυμήθηκε που μικρός ήρθε στη γενέτρια της μητέρας του στη Σικαμιά να γνωρίζει τη γιαγιά του, τους συγγενείς του. Θυμήθηκε ακόμη ότι η ευσεβής μητέρα του μιλούσε συνεχώς για το θαυματουργό ταξιάρχη του Μανταμάδου. Θυμήθηκε ότι πήγε μαζί της στον Μανταμάδο μικρός για να προσκυνήσουν τη θαυματουργή εικόνα του. Ένιωσε το ρίγος που τότε ένιωσε όταν αντίκρισε την ανάγλυφη εικόνα του Αρχαγγέλου. Στα αυτιά του ζωηρά ακούγονται και τώρα τα λόγια τότε των γερόντων που του έλεγαν «Ο Αράπης, παιδί μου, όταν το καλέσεις με πίστη», έτσι ακόμα και σήμερα λένε το ταξιάρχη λόγω της μελανής εικόνας του. Είναι πάντοτε κοντά σου, πρόθυμα να σε βοηθήσει. Χειροπιαστά θαύματα έχουμε εμείς στους πολέμους. Αναρρίγησε, αναθάρισε. Πίστευσε πραγματικά στο μεγαλόχαρο και σηκώνοντας τα χέρια του ψηλά, μέσα από την καρδιά του φώναξε με δύναμη. «Ταξιάρχη μου, Αράπη μου, σώσε μας κι εγώ λαμπάδα ίση με τον μπόι μου θα σου ανάψω και ολόχρυσο ομοίαμα του αεροπλάνου μας θα σου κρεμάσω». Ο ταξιάρχης Μανταμάδου εισάκουσε την προσευχή του που έγινε με πίστη προς αυτόν. Μέσα στο γραφείο της Εκκλησίας των Ταξιαρχών, όπου αφηγείται τα περιστατικά ο Νικόλαος, ο κυβερνήτης του αεροσκάφους, σηκώνεται όρθιος, κατακίτρινος και τρέμοντας κάνει το σταυρό του. Συνεχίζει λέγοντας «Τότε εμπρός μου άνοιξαν τα κατάμαυρα σύννεφα και φάνηκε ο καταγάλανος ουρανός και όπως ανοίγει η αυλαία και φαίνεται το σκηνικό του θεάτρου, έτσι κάτω από τα πόδια μας μέσα στον ήλιο λουσμένο φάνηκε το αεροδρόμιο του προορισμού μας. Έπιασα το πηδάλιο χαρούμενος και σε λίγο προσγειωνόμασταν στο αεροδρόμιο. Έριξα μια ματιά στα καύσιμα και παρατήρησα ότι μας είχαν απομείνει ακόμη 5 λεπτά βενζίνη περίπου. Στα χέρια του που έτρεμαν εμφανίστηκε ένα ολόχρυσο ομοίαμα του αεροπλάνου. Ήταν το μεγάλο του τάμα. Στα δακρυσμένα μάτια του διέκρινε την ικανοποίηση που νιώθει κανείς όταν πραγματοποιεί μια μεγάλη του υποχρέωση. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.